Πριν από λίγο καιρό μεταφέραμε αυτό το super yacht από τη Γαλλία στην Ελλάδα. Λοιπόν, εγώ είμαι ο ναύτης, αυτός είναι ο υποπλοίαρχος, αυτός είναι ο καπετάνιος και αυτός είναι ο chief, ο μηχανικός. Στην Γαλλία μας πέταξε από το πιλωτήριο ο κολλητός μου που είναι κυβερνήτης. Και την Αθήνα δεξιά σου, πώς να φαίνεται. 200, 130, 20, retard. Ναι, τα Captain 3 Γαλλία. Πάσαμε ξενοδοχείο. Τώρα πάμε να δούμε το σκάφο. Μπαίνουμε για πρώτη φορά στο σκάφος 45 μέτρων στο λιμάνι του Νις. Κάνουμε την πρώτη μας βόλτα με τα πόδια στην πανέμορφη Νίκαια, μια πόλη που ιδρύθηκε από Έλληνες το 350 π.Χ. Έχει 10-15 βάρκες εδώ μπροστά, πολλά το ψαρεύουν εδώ πέρα αυτό τώρα. Έχουμε έρθει σε κάτι σαν λαϊκή και εδώ έχει άπειρα μπαχάρια. Ορίστε, τα ακούσατε και γαλλικά στο κανάλι. Τι να δει. Αυτό το γιότ θα πάρουμε. Το δούμε είναι πως θα το βγάλουμε. Στο sea trial του σκάφους λίγες μέρες μετά πετύχαμε μια τρομερή λαδιά στα γαλλικά χωρικά ύδατα. Επιστροφή στο λιμάνι για την εβδομάδα της προετοιμασίας πριν από το μεγάλο ταξίδι. Από ό,τι καταλάβαμε από τα γαλλικά του τύπου, που δεν ξέρουμε καθόλου γαλλικά, είναι ότι με αυτό εδώ ρυθμίζω την ένταση. Ρίχνουμε νερό στο τικ, άμα πέσει πετρέλαιο να μην κάνει στάμπα. Όπως είδατε κάναμε έλεγχο την πυρασφάλεια. Εδώ έχει κάτι σαν λέπια. Όποιος θέλει να μετακόμισε να μας πάρει, είμαστε πάρα πολύ καλοί. Γιατί γεμίζεις νερό τη θάλασσα? Για να έχει νερά να ταξιδέψουμε. Τελευταίες ώρες πριν από το ταξίδι των 1200 μιλίων. Είναι μια μέρα να το κάνει. Είναι 300 και μίλια. Γιατί αν δεν το περάσουμε εκείνη την ημέρα, μετά βάζει νοτιάδες. Ετοιμαζόμαστε να φύγουμε από το Νις της Γαλλίας. Ήμασταν εδώ 6 μέρες. Από τη στιγμή που θα τη ρίξω online αυτή. Κάπτεν. Και όταν πάει περίπου στο ένα μπαρ, θα σκάσει μίζα και θα πάρει. Α, μόνο το. Ναι. Κλείνουμε κάβους πολύ νωρίς το ξημέρωμα. Bye bye Nice, you'll be nice to us. Αυτό που ήταν πρόκληση για μένα σε αυτό το σκάφος ήταν ο τρόπος που έβγαζα και έβαζα τα μπαλόνια. Ο μαγευτικός Αλέξης. Ευτυχώς πήρα το κολλάι γρήγορα. Το επόμενο δικό σου, σταθεί. Ό,τι θες. Τα πειράγματα και ο χαβαλές κατά το ταξίδι ήταν απαραίτητα, καθώς αυτή τη μία εβδομάδα που μείναμε στη Γαλλία καταφέραμε ως πλήρωμα να γνωριστούμε καλά, πράγμα που βοήθησε το ταξίδι να γίνει πιο άνετο. Εγώ κατάφερα να ξαναμπλέξω για λίγο με την κουζίνα, καθώς ήμουν και ο μόνος που ήξερε να μαγειρεύει.
η έξοδός μας από τα γαλλικά χωρικά ύδατα. Το μοναδικό πλοίο που είδαμε τριγύρω για ώρες και τα πρώτα κύματα που ήρθαν αντιμέτωπο το σκάφος σε αυτό το ταξίδι. Πάλι εφτάρι έχει μετά. Για επανάληψη, δεν το μάθες καλά. Θα σε στείλω στη μηχανή και θα σε κλειδώσω μέσα. Την άλλη φορά που ήρθα ήταν όλα λίμνη, τώρα γιατί είναι έτσι. Είδαμε στεριά μετά από ώρα. Ώρες, πολλές ώρες. We depart from Nice, France, and we are going to Greece. Θέλω να μαγειρεύω μία φορά την ημέρα γιατί γενικά είμαι λίγο τσακωμένος με την κουζίνα από ό,τι έχετε δει. Τώρα ξανά πλέξα με την κουζίνα, γι' αυτό θέλω όσο πιο γρήγορα γίνεται να έχουμε κάτι να φάμε για το ταξίδι. Σε αυτό το ταξίδι μπορώ με σιγουριά να πω πως ένιωσα για λίγο τη μοναξιά ενός ναυτικού, καθώς ταξιδεύαμε αδιάκοπα για μέρες μέχρι την πρώτη στάση. Χόρτασα να βλέπω για ώρες και το νερό χωρίς στεριά ή άλλα σκάφη στην περίμετρο, όσο μακριά και αν κοίταγα, πράγμα που δεν είχα ξαναζήσει. Αποκλείσαμε λίγο της πορείας μας για να έρθουμε λίγο πιο κοντά σε αυτό εδώ το νησάκι να πάρουμε σήμα. Καθώς μαγείρευα, πετυχαίνω και ένα υπέροχο ηλιοβασίλεμα στη μέση του πουθενά. Ένα τέταρτο είναι έτοιμο το φαΐ. Ωραίο. Τι λέει, τον είδατε τον ήλιο πως είναι? Κύριε είναι μεγάλη. Έγερ Cypriarchou, μόλις σηκώθηκε ο κύριος. Εδώ διάκοπες. Τακτικός έλεγχος στο μηχανοστάσιο μαζί με το μηχανικό και μια ελληνική πατέντα σε μια μικρή διαρροή που είχαμε κατά το ταξίδι. Μας ξαναπιάνει ο καιρός λίγο αργότερα. Okay, I keep 1-0 channel. Before I enter the separation from the north side, I call you again. Thank you very much. Ψαρεύουνε κιόλας εδώ πέρα. Θα πάμε τα ιταλικά χωρικά ύδατα και πάμε να μπούμε λιμάνι, για να περάσει ο καιρός που μας έβγαζε πριν κοσάρουμε το Ιόνιο. Κάτω μιλάει και το τραβάει αυτό. Και παίρνει μπόσκα και μόλις σου πω κράτη, αγάτα, βάζει. Ναι, λογικά η θέση μας είναι εκεί. Το βλέπω εδώ πέρα, ούτε τσιγάρα δεν θα έχει να πάρω. Ερημιά το βλέπω πολύ. Πού μας κουμπώσανε τώρα, πόσες μαρίνες. Να βλέπεις τα λάστιχα. Να μην μας αγγίξουμε όσο γίνεται. Τα μπαλόνια πρέπει να πέσουν πάνω στα λάστιχα. Ναι, θα μας το βγάλει, θα βγάλει αυτή τη λίγρα τη μαύρη. Η στιγμή του δεσίματος στο λιμάνι. Yes, spring please there. Θα το βάλουμε τώρα. Okay. It has to go under. Thank you very much. Θα πατήσω το πόδι μου Ιταλία για πρώτη φορά. Τιμητικά και μόνο άρπαξα την ευκαιρία για να πλύνω αυτό το κότερο. Αλλά καθώς εγώ έπλαινα, μας διέκοψε η Ιταλική αστυνομία για έλεγχο.
Hello. Passport. Του passport του ID. Μας την πέσαμε μπάτσι. Έλα Μάστορα, γιατί μας την πέσανε οι μπάτσι. Μάστορα, πέστε για σωστά στην αρτή. Μάστορα, δεν έχεις τίποτα περίεργο πάνω σου. Τι, να το δώσω εγώ. Πρέπει να δούμε και τις φάτσες. Έλα έξω. Τους βρει ρε, ήταν. Δεν το δω τα παιδιά. Να μας δουλεύουνε. Πρέπει να τα κάνουμε αυτά που δεν Ήτανε χαρτιά, ήτανε θέση, ήτανε τέτοια. Καπετάνια σου λαμβάνετε. Φίλοι και Έλληνα καπετάνια. Να δω πώς θα πάμε μπροστά στην Ελλάδα τώρα. Να μαζέψαμε. Δεν νομίζω να συλλάβουνε. Μόνο να πάμε στο σπίτι. Ελπίζω να μην το συλλαμβάνει. Ήρθαμε στην Ιταλία και δεν θα τη δούμε. Σιγά την άδει μου. Φεύγουν. Ωραία, και δεν υπάρχει κάτι. Αυτό 40 είναι. Λεκούντι, Κορυφαίο λάδι προστασίας κινητήρων στα ελληνικά ρε. Από την Ελλάδα τα έχουν πάρει. Μπορεί 560 ευρώ λέει. Τι 560 ευρώ τα λάδια. Πάρε τα πίσω. 560 ευρώ. Τι λένε 150 ευρώ το mobile του Delvac. Όπο, very expensive, very expensive. Την πατήσαμε. Μας πιάσανε τον κόλλο στην Ιταλία. 50 ευρώ λέει, έχει το ένα και αυτό μας τώρα 500. Βέβαια δεν έχασα την ευκαιρία να μοστράρω μπροστά στο 45μέτρο γιότ στην κάμερά μου για το εξώφυλλο. Αυτό είναι το γιότ. Ώρα ξεκούρασης πριν να λύσουμε κάβους για την είσοδό μας στο Ιόνιο, που θα ήταν το τελευταίο μέρος του ταξιδιού. Άμα ήταν ηλεκτροπαλπίδα θα πέσανε και πολλά που μου λέει στο πίνακα που λέει το υποθερμικό κτλ. Λοιπόν, update, τι έχει συμβεί. Έχω να τραβήξω κάνα 15ωρο βίντεο. Έχουμε περάσει αρκετό ζόρι. Είμαστε εδώ σε αυτό το λιμανάκι στην Ιταλία. Επιστροφή στο ίδιο λιμάνι, καθώς μας παρουσιάζει μια βλάβη αυτόματος πιλότος, σημαντικό εργαλείο για ένα τέτοιο ταξίδι. Να ο Κάπτεν. Πάρα πολύ ταλαιπωρημένος, χωρίς ύπνο. And the new box is down because we don't know that. Tell him what you find. Όλη ώρα άδειο λιμάνι, κοίτα εδώ λιμάνι, κοίτα εδώ λιμάνι, άδειο όλο και δεν μας βάζανε χθες το βράδυ. Θα φτιάξουμε τον αυτόματο και άμα φτιαχτεί και φεύγουμε. Με φάρο την ελπίδα συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Ξεκινήσαμε πάλι από την Ιταλία, πάμε προς Μαρίνα Ζέας. Με τον αυτόματο πιλότο να χάνει αρκετές μοίρες δεξιά και αριστερά. Δεν έχει πουθενά στεριά. Δεν έχουμε σήμα, δεν έχουμε στεριά. Λέξα. Βαδίζουμε προς Ιόνιο. 16 νόμους, το σανδώσαμε. Αυτό που βλέπετε εκεί είναι Ελλάδα. Έχουμε πατήσει τα ελληνικά χωρικά ύδατα από τα μεσάνυχτα. Ό,τι τέλειωσα από το διάδρομο, θα το πείσει. Έβγαινε για το πρίτσι μου και πάω. Αφεντικό θα μας πληρώσεις. Στο καπετάνι. Το ηθικό ανεβασμένο καθώς πλησιάζουμε τον Πειραιά και το τέλος αυτού του πανέμορφου ταξιδιού. Πιάσε και αποκεφαλή στον αδερφό του. Μέσα είναι σχεδόν όλο χρυσό, να ξέρεις. Βάλτονα, στάθη. Έλα γραμμή, όπως είσαι. Πάμε. Στα κράτη, δώσε. Στα κράτη και δεν Άσου, Αλέξ, πέτα τ' άλλο. Δεν έχω βάλει κάβο έξω, περίμενε. Πάμε, τώρα μπήκε. Πάμε. Να βάλω. Πάρε. Στάθη, δώσε λίγο μπόσικο. Δώσε μου λίγο ακόμα. Ωραία, βάλε εκεί. Πέτα τ' άλλο. Στάθη, δώσε μου μπόσικο. Στάθη, βάζω.
Τσιφ, πες μου τι θες να κάνω. Στο επόμενο διάστημα θα ανέβουν τα πλήρες επεισόδια αυτού του ταξιδιού, τα οποία το κοινό, εσείς δηλαδή, θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε όλη τη διαδικασία της μεταφοράς αυτού του 45μέτρου Super Yacht από τη Γαλλία στην Ελλάδα, σε πιο λεπτομερή επεισόδια, ως extended cuts με λιγότερο μοντάζ και περισσότερη επεξήγηση. Τις καλές και τις κακές στιγμές του ταξιδιού, αλλά και ένα πλήρες boat tour που έκανα όταν βρισκόμουν εκεί. Μείνετε συντονισμένοι στο AGF Sea Life.